Ολυμπιακούς σε δύσκολες οικονομικά εποχές να έχει τη στήριξη τέτοιων εταιρεών όπως Samsung. Es importante para un equipo como el Olympiacos tener el apoyo de empresas como Samsung en épocas tan difíciles de economía. Hombre, está claro que estamos viviendo un momento complicado en toda Europa y está claro que el tema de la sponsorización cada día es más complicado y es bueno para nosotros, evidentemente, de la misma manera que también es bueno para Samsung estar relacionados, porque yo creo que las dos ambos se ven beneficiados, tanto los Olympiacos como Samsung, ¿no? Para nosotros yo creo que es para el día a día del club es importante. Η αλήθεια είναι πως η Ευρώπη ολόκληρη περνάει δύσκολες εποχές και μαζί της περνάει και το sponsoring δύσκολες εποχές. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τις δύο εταιρείες, και για τον Ολυμπιακό και για τη Samsung, να υπάρχει αυτή η συνεργασία, και οι δύο πιστεύω πως βγαίνουν κερδισμένοι από τέτοιες συνεργασίες και καλό είναι που υπάρχουν. Δύσκολη η περίοδος του για τον Ολυμπιακό σε ό,τι αφορά τις υποχρεώσεις του με την απόκτηση του Κάζιν Ρίτσαρτ θεωρεί ότι είναι συγκεκριτής μάχια. También es un tiempo muy difícil para el equipo de sus partidos que van a jugar. El fichaje de Kazim Ríchard va a apoyar el equipo a ayudar. Si pensamos que es un jugador que nos puede ayudar, estábamos buscando un jugador que pudiera jugar en el costado, en banda, y se habían barajado varias posibilidades. Esta era una de ellas y afortunadamente pues puede estar con nosotros. Ya veremos el rendimiento que nos da, pero tenemos esperanzas en que nos pueda ayudar. Ναι, πιστεύουμε πως είναι ένας ποδοσφαιριστής που μπορεί να μας βοηθήσει πολύ. Ψάχναμε πολύ για ένα ποδοσφαιριστή να παίξει αυτή τη θέση, να ενισχύσει τα άκρα της ομάδας. Πιστεύουμε ξέρουμε πως υπήρχαν είχε πάρα πολλές προτάσεις. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είναι μαζί μας και πιστεύουμε πως στο μέλλον θα μας βοηθήσει. Μια διευκρίνηση. Ο Καζιν Ρίτσαρτ, ο Διόγκο και ο Κάρολ είναι τα τρία νέα πρόσωπα στη λίστα που είναι σε Ολυμπιακούς. Sí, Kazim Ρίτσαρτ, Διόγκο και Ανοίξτε λίγο, παιδιά, τον έχετε καλύψει. Son los tres nuevas personas en la lista de UEFA. Sí, tenemos que hacer tres cambios, solo podemos hacer tres cambios con respecto a la lista que teníamos y son los que hemos colocado. Sí. Πρέπει να κάνουμε τρεις αλλαγές στη λίστα που είχαμε και είναι οι τρεις νέοι παίκτες που έχουν υποβληθεί. Μπορείτε να μας πείτε δύο λόγια για το παιχνίδι της Τούμπας που έρχεται? Είναι οι καλύτερες συνθήκες και με την ενίσχυση και με όλα που παίρνει ο Ολυμπιακός σε αυτή τη μάχη, γιατί είναι παιχνίδι χωρίς αύριο. Es un partido sin mañana, solo tenemos que ganar. Sí, un partido importante contra un buen rival en un campo muy difícil.